Αυτό το έλαβα πριν από λίγο από κάποιον φίλο, είναι από το Άγιο Όρος. Είναι ψηλά σε κάποιο βουνό, διακρίνεται μία λάμψη στρογγυλή και κάποια μορφή να φαίνεται στο κέντρο. Εδώ ξεχωρίζει καλύτερα η μορφή και η λάμψη γύρω. Το βίντεο αυτό το έλαβα πριν από λίγο από κάποιον φίλο, είναι από το Άγιο Όρος. Είναι ψηλά σε κάποιο βουνό, διακρίνεται μία λάμψη στρογγυλή και κάποια μορφή να φαίνεται στο κέντρο. Εδώ ξεχωρίζει καλύτερα η μορφή και η λάμψη γύρω. Το βίντεο αυτό το έλαβα πριν από λίγο από κάποιον φίλο, είναι από το Άγιο Όρος.